ύστερα από μια ξέφρενη καταδίωξη στους δρόμους της πόλης, ο Προκόπης Μπισκίνογλου εμβόλησε με το αυτοκίνητό του τους αδελφούς Θεοχάρη, τραυμάτισε τον έναν από αυτούς και τους συνέλαβε. Θα σε αφήσουμε να ζήσεις μόνο και μόνο για να πεις στον Μπισκίνογλου ότι δεν θα γιορτάσει τη 10η επέτειο. Μου είπαν ότι το σκάσανε για σένα, θυμόμαι. Το σκάσανε για να σε σκοτώσουν. Εμείς είμαστε. Τι κάνετε ρε στον ακάλυπτο, θα σας έριχνα. Την είχαμε στήσει από νωρίς μπροστά και είπαμε να έρθουμε να τσεκάρουμε και εδώ, ρε Πάκη. Τι θα πει την έχετε στήσει? Φυλάμε, μην έρθει καμιά ιδέα στους Θεοχάρητες να σου την πέσουνε. Το κάνετε για μένα αυτό, ρε? Άρα κολόπεδρο. Τον είδες, ρε? Θηρίο. Χριστό δεν καταλαβαίνει. Δεν παίζεται, ρε ο άνθρωπος, δεν παίζεται. Ποιος δεν παίζεται? Εσύ, αγόρι μου. Εμείς είμαστε έξω εδώ πέρα χεσμένοι και εσύ βγαίνεις με τα σόβρακα, χωρίς προφυλάξεις, χωρίς τίποτα και έτοιμος να τους σκίσεις όλους. Σε θαυμάζω, ρε Πάκη. Είσαι ένας ζωντανός μύθος. Έλα, κόψε τη μαλακές, κόψε το δούλεμα. Ποιο δούλεμα, ρε? Εμένα που με ξέρεις τώρα πώς είμαι. Και μόλις είδα τον τύπο στο νοσοκομείο, τα χρειάστηκα. Και σε βλέπω εσένα που δεν είχα πριάσει τίποτα και λέω από μέσα μου. Ο μισός άντρας να ήμουν από αυτόν, θα ήμουν ευτυχισμένος. Ο μισός. Κι εγώ. Ο άλλος μισός. Κι εγώ 1,5. Άντε πάμε μέσα. Παίρνω μπύρες και έτσι. Πιο σιγά, λίγο ησυχία. Τσακωθήκαμε προηγουμένως με την Όλγα. Δεν έχω καμιά όρεξη να ξυπνήσει και να αργήσει τα ίδια. Γιατί τσακωθήκατε? Τι ξέρεις τώρα, με όλη αυτή την ένταση που με δείξαν στις ειδήσεις και τα σχετικά. Ναι. Πάντως, από ψυχολογικής απόψεως, δικαιολογείται να ζηλεύει κάποιος. Τώρα ξέρεις πώς είναι να λέει όλος ο κόσμος πόσο σπουδαίος είσαι, πόσο μεγάλος ήρωας, πόσο γενναίος είσαι. Κομμένη αυτή η μαλακία με τους ήρωες και τα λοιπά. Ούτε ήρωας είμαι, ούτε άντρακλας, ούτε τίποτα. Σκατά είμαι. Έλεος, τρεπάκι, τόση ταπεινοφροσύνη δηλαδή καταντάει η αηδία. Τέτοια έλεγες και στην Όλγα και τη ζάτησες. Ρε παιδιά, κάποια στιγμή πρέπει να σας πω τι ακριβώς έγινε με τη σύλληψη των αδερφών Θεοχάρη. Όχι, πρέπει να το πω γιατί θα σκάσω. Λοιπόν, εκείνη την ημέρα είχα πάρει το αμάξι και γύριζα σπίτι. Είχα μαζί μου και ένα πορτοκάλι και όπως ήταν μεσημέρι και πεινούσα, είπα να το φάω. Ξαφνικά έχασα το φως μου. Χάθηκαν όλα από μπροστά μου. Δεν έβλεπα που πήγαινα. Δεν είχα τίποτα σοβαρό, αλλά πονούσα πολύ. Στο γοφό μου είχε καρφωθεί το όπλο. Κοίταξα να δω αν υπήρχαν τίποτα τραυματίες. Βλέπω τον οδηγό, είχε τραυματιστεί και βλέπω και τον άλλον που είχε βγει από το αμάξι. Ήμουν τόσο ταραγμένος που δεν είδα ότι αυτός που είχε βγει κρατούσε όπλο.
Καλά, μιλάμε όταν εκπυρσοκρότησε το όπλο, πήρα μια τρομάρα. Είδα ξαφνικά όλους αυτούς τους συναδέλφους και νόμιζα ότι ήρθαν να συλλάβουν εμένα. Είχαν έρθει όμως για τους αδερφούς Θεοχάρηδες. Σε σκοτώσω, ρε! Θα σε καταστρέψω, ακούς! Από μένα τι βρεις, ρε! Από μένα! Και έτσι, χωρίς να το καταλάβω, έγινα ήρωας. Ενώ κατά βάθος είμαι ένας χέστης. Ένας χέστης και μισός. Δεν είσαι χέστης, δεν είναι λόγια αυτά. Εσύ είσαι καλλιτέχνης. Ναι, αυτό είσαι, καλλιτέχνης. Έκανες χρήση της τεχνικής. Της, πώς τη λένε, εκμετάλλευση εξωτερικών παραγόντων. Αυτό έκανες. Τέλεια εκμετάλλευση. Είπα ψέματα σε όλους. Στους φίλους μου, στην οικογένειά μου. Σώπα μωρέ τώρα, ένα αθώο ψεματάκι είπες. Ούτε ο πρώτος, ούτε ο τελευταίος είσαι. Μίλα και εσύ ρε Λουκά, μίλα. Εμένα πόσος με ενδιαφέρει αν τους έπιας καθαρίζοντας πορτοκάλια ή πετώντας τους καμία μπανανόφλουδα. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι αν αυτοί θέλουν να πειράξουν εσένα, θα περάσουν πάνω από το πτώμα μου. Να και το Θωμά. Ναι, γιατί έχει δίκιο ο Λουκάς. Μπορεί να μην είσαι εθνικός ήρωας, σαν το Γολοκοτρώνη, το Μπότσαρη, ο Διάκονος, Θανάσιος Διάκος. Τον Καμαρβριώνη. Αλλά ρε Πάκη, για μας είσαι σαν πατέρας, σαν αδερφός. Οπότε πήγαινε μέσα να ξεκουραστείς και εμείς θα μείνουμε εδώ να περιμένουμε τα τσολάνια μπας και εμφανιστούν, εντάξει. Αμάν. Ελπίζω να έχεις κατσικίσει ο γάλα, γιατί το πρωί δεν πίνω τίποτα άλλο. Δεν πίνω τίποτα άλλο. Τι να κάνω, συγγνώμη. Γαμώ τώρα Ζωήτσα, τι κάνεις? Πιάσε να δεις πως χτυπάει η καρδιά μου. Τι κάνεις εδώ, παιδί μου, έτσι? Πήγαινε πάλι κάτι πάνω σου. Γρήγορα! Αυτόν πάνω. Πού είναι ο Θωμάς, δεν το βρίσκω πουθενά. Και να φέρει τους άλλους. Ποιους άλλους? Α, αυτή θα είναι. Προσωπικά, είμαι πολύ περήφανος που παίρνω μέρος στην προσωπική σας ασφάλεια. Είναι τιμή μου. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, με τα ψίχουλα που παίρνουμε, πιστεύω πως δεν αξίζει να ρισκάρουμε και τόσο πολύ. Αλλά χθες που μίλησα με τη μάνα μου στο τηλέφωνο και της είπα ότι εσείς συλλάβατε τους Θεοχάρηδες, μου είπε ότι αυτοί οι δύο αλήτες ήρθαν στο χωριό και πυροβολήσαν και σκοτώσαν τον κύριο Μανώλη το Μανάβη. Και άμα είναι να έρθουν, θα με βρουν μπροστά τους. Κύριε Προκόπη, εμείς σας θαυμάζουμε πάρα πολύ. Σαν άνθρωπο, σαν προϊστάμενο, σαν αξιωματικό, σαν οικογενειάρχη και σαν άντρα. Και ό,τι και αν χρειαστείτε, εμείς θα είμαστε στο πλευρό σας. Καλά. Τι είναι όλα αυτά, ρε? Φίλε, μην το συζητάς, τα έχω κανονίσει όλα. Ο Φρανκ από εδώ θα προσέχει το σπίτι και εσύ θα έρθεις μαζί μας. Και τι θα πω εγώ στην Όλγα? Ότι ο Φρανκ θα μείνει μαζί σας. Αυτό το κατάλαβα. Πώς θα το δικαιολογήσω? Και αν δεν το δικαιολογήσεις, πειράζει. Πειράζει. Ναι, ο Φραγκίσκος από εδώ βασικά είχε ένα καυγά με τη γυναίκα του. Έτσι μαλώσανε και επειδή δεν είχε που να μείνει, του είπα να έρθει λίγες μέρες να μείνει μαζί μας. Την έπιασαμε άλλη, καταλαβαίνετε. Άλλη. Άλλη. Άλλον εννοεί. Αφού λέει άλλη. Εντάξει. Δικιά του είναι η ιστορία. Αφού θέλει άλλη. Δηλαδή η γυναίκα του είναι... Από αυτό! Και ήταν πολύ στεναχωρημένος και εγώ είπα γιατί είναι οι φίλοι, γι' αυτό το πράγμα δεν είναι φίλοι. Γι' αυτό του είπα να έρθει να μείνει μαζί μας. Αγάπη μου, Προκόπη, έρχεσαι να σου πω κάτι που θέλω ιδιαίτερος. Καφεδάκι. Ναι, κουκλίτσα μου, μόνο ότι καφέ γιατί με όλα αυτά έχουν γίνει τα νεύρα μου κρόστα. Να σου πω, δεν πιστεύω να σοβαρολογήσει, Κάτι άλλο συμβαίνει. Τι άλλο να συμβαίνει, βρε αγάπη μου? Και εσύ μπροστά στο παιδί, με άλλη και με άλλον. Εντάξει. Έπιασε τη γυναίκα του καβάλα με την οικιακή βοηθό. Τι ήθελες να σου πει?
Καυγαδίσανε, ξέρεις τώρα. Έγινε χαμός. Το χτύπησε και μια κατάθλιψη στο κεφάλι. Άστα να πάνε, άσε. Ναι. Μόνο που σε μένα δεν περνάνε αυτά. Κάτι άλλο συμβαίνει και πας να μου θολώσεις τα νερά, να τις καπουλάρεις. Τι να σκαπουλάρω, βρε αγάπη μου. Άρχισε πάλι τα τρελά σου. Παραλογίζεσαι. Παραλογίζομαι. Και αυτό εδώ τι είναι? Κονδυλώματα σύφυλλη, AIDS και άλλα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Τι είναι? Ο Φρανκ. Άσε, μετράει μέρες. Ο Φρανκ. Δούλευε πριν κανένα 2 χρόνια μυστικό στον υπόκοσμο και κόλλησε κάτι περίεργα πράγματα εκεί. Δεν το πήρε χαμπάρι, τόσο καιρό τον κατάτρωγε αρρώστια από μέσα. Ήπουλο πράγμα. Φέρα το κακομοίρι. Καταλαβαίνεις τώρα, βρήκε τη γυναίκα του σε αυτή την κατάσταση. Άστα να πάνε. Να βλέπεις, βρε αγάπη μου, πώς με αγκάλιασε και πώς με φύλαγε όταν του είπα να έρθει να μείνει μαζί μας. Να σου πω, δεν πιστεύω αυτό που έχει να κολλάει με μέλιας και φιλιά. Όχι, όχι, όχι. Σε αυτά δεν κολλάμε με αυτόν τον τρόπο. Μπορούμε να το βάλουμε σε ίδρυμα. Η υπηρεσία τα καλύπτει αυτά. Όχι, όχι. Πια, άμα έχεις αντίρρηση, το καταλαβαίνω. Όχι, δεν με πειράζει, δεν πειράζει. Μπορούμε να το βάλουμε στο ίδρυμα, δεν. Όχι, σου είπα, δεν πειράζει. Θα μείνει εδώ. Εντάξει. Ό,τι πεις. Εσείς θα ακολουθείτε από κοντά. Μάλιστα. Φύγαμε, φύγαμε. Ζώνης. Πού είναι, γιατί δεν έρχονται? Μην μου πεις ότι χαθήκαμε. Πώς στον διάλογο χαθήκαμε? Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Λοιπόν, κύριε Φρανκ, εγώ τώρα θα πάω στη δουλειά. Εσείς θα μείνετε εδώ στο σπίτι. Αν πεινάτε, μπορείτε να φάτε ό,τι θέλετε από το ψυγείο σαν το σπίτι σας. Αν νηστάξετε, πέστε κοιμηθείτε, πάρτε μέσα, έχει κουβερτούλες, εντονάκια, ό,τι θέλετε. Όχι, με μια χαρά θα έρθω μαζί σας. Μαζί μου. Ναι, με κανένα 2 πυρόνια θα είμαι κομπλετιά. Ρίτα. Ρίτα. Τι είναι? Ρίτα, μ' ακούς? Ακούω. Πού στο διάλογο είστε, μου λες? Μόλις περάσαμε την έξοδο για Ραφίνα. Πού? Μπήκαμε Αττική Οδό και... Ρίτα. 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 Εντάξει, θέλω να σας ευχαριστήσω για όλη την προσπάθεια, αλλά μήπως πρέπει να το αφήσουμε όλο τον κόλπο να το αναλάβει κάποιος ειδικός από το σώμα. Τι λέτε? Τι είπες τώρα? Δηλαδή ξαφνικά εμείς δεν είμαστε αρκετοί, Ή σου πέφτουμε λίγοι, είμαστε άχρηστοι? Όχι ρε παιδιά, δεν λέω αυτό. Προς Θεού, δηλαδή, δεν θέλω να πω κάτι για σας. Απλώς λέω, εντάξει, συμβαίνουν αυτά. Έχουμε χαθεί τώρα μεταξύ μας. Έτσι, αν... Γενικά το σχέδιο είναι για τα σκυλιά. Ναι. Δηλαδή τώρα που κινδυνεύει ο κόλος σου, εμείς δεν σε καλύπτουμε. Μας έγινες VIP και θέλεις να σου φέρουμε την αντιτρομοκρατική, τα ΛΟΚ, τις ειδικές δυνάμεις. Όχι, εντάξει. Η αντιτρομοκρατική είναι περιττή. Και μου τι λες τώρα εμένα?
Γιατί μεταξύ μας από οργάνωση, από αποτελεσματικότητα και στρατηγική είστε χάλια. Ωραία. Πάκη, ξέρεις τι λέω εγώ? Ότι είσαι μεγάλος μαλάκας. Και να πας στο διάλο, αυτό λέω. Πάμε ρε. Πάκη, να σου πω κάτι. Τελικά τα θέλει ο κόλος σου. Ναι, αλλά ο δικός μου κόλος πήρε φωτιά. Α, εδώ είναι αυτός. Νόμιζα ότι έμεινε σπίτι. Άστα μωρ το κακόμοιρο. Ζει ένα δράμα. Αν τον απατούσε με άντρα θα τον πείραζε λιγότερο. Και να ήταν μόνο αυτό. Αν ήξερες τι σταυρό κουβαλάει ο έρμος. Ένα λεπτό να τον αφήσω μόνο του. Μαραζώνει. Σαν το σκυλάκι από το πρωί πίσω μου είναι. Κοίτα τα βλέμματα. Χαμένο. Ποιος να ξέρει τι σκέφτεται τώρα. Σαν να βλέπει όλη του τη ζωή σαν ταινία να περνάει μπροστά του. Κυρία Φρανκ. Μεγαλώνει το ντεράκι σας. Θα σας φέρω κάτι άλλο να φάτε. Αν θέλετε. Ναι. Λουκά. Λουκά. Τι? Να σου πω. Μήπως κάνουμε λάθος. Ενώ ρε παιδί μου τώρα άμα... που τον αφήνουμε μόνο του. Με στους Θεοχάριτες ελεύθερους είναι σαν να τον πετάμε στα λιοντάρια το Χριστιανό. Στο λάκκο με τα φίδια, στην αρένα με τους ταύρους. Εντάξει, το κατάλαβα. Δεν φταίω εγώ. Αυτός την έκανε τη μαλακία, δεν την έκανα εγώ. Σαν το τραβά να τα πεις. Δηλαδή εμείς να δίνουμε τον καλύτερο μας σε αυτό και ο Προκόπης να μας τη λέει από πάνω. Εντάξει, έχεις δίκιο σε αυτό. Εντάξει, καλά. Να μας τη λέει και από πάνω. Εντάξει, το άκουσα. Προκόπης. Κατάλαβες να μας τη λέει. Εισιτήρια έχεις? Εισιτήρια, όχι. Να πάω να ρωτήσω τον Προκόπη πώς έχει. Ρε Λουκά. Λουκά! Ωραία ρε. Και πες ότι τον παρατήσαμε. Και άμα πάθει κάτι, και άμα τον καθαρίσουνε, ωραία, και πες ότι τον καθαρίσανε. Και πάει. Πάει στον παράδεισο και ξεκουράζεται. Εμείς όμως, φίλε, εμείς μένουμε με την ενοχή. Και η ενοχή μένει για πάντα. Δεν φεύγει ποτέ. Εσύ φεύγεις, η ενοχή μένει. Λουκά. Ρε αδερφέ, μπας και σου περισσεύει κανένα ευρώ. Αμά ρε φίλε. Έλα ρε αδερφέ, και έχω να φάω από προχθές. Έλα, να σε κάνω. Τι έγινε ρε παιδιά. Όπα ρε παιδιά, όπα ρε. Ένα ευρουδάκι ζήτησε ο άνθρωπος. Ήρεμα. Ένα ευρώ ρε παιδιά ζήτησα. Σε στείλανε Θεοχάριδες, Θεοχάριδες ρε παιδιά. Ρε ποιο Θεοχάριδες. Αφήστε ρε τον άνθρωπο. Θα γλιτώσει από την πείνα και θα πεθάνει από πνιγμό. Έλα. Ήρεμα ρε. Κάτω ρε το παράθυρο. Φίλε, συγγνώμη, έγινε ένα μικρό λαθάκι. Αλλά μια και το αρχίσαμε. Έλα, ακίνητος, μην κουνιέσαι. Μην κουνιέσαι. Καθαρός. Λίγο ακόμα και θα τρελαθούμε από το άγχος. Και όλα αυτά για να μας βγάζουν και άχρηστους. Εντάξει ρε παιδιά. Συγγνώμη, Καταλαβαίνετε τώρα η αγωνία, αυτά. Συγγνώμη. Τώρα δηλαδή μας εμπιστεύεσαι? Φυσικά ρε, σας εμπιστεύομαι. Πάμε, μια γροθιά. Αδέρφια. Άντε ρε παιδιά, δεν πάμε σιγά σιγά. Άντε μπράβο, ναι. Πάμε γιατί εδώ είμαστε πολύ εκτεθειμένοι. Μην προκαλούμε και την τύχη μας τέτοια ώρα. Αυτό είναι. Τι? Θωμά, είπες τη μαγική λέξη. Εγώ κάτσε μωρέ Λουκά, τι είπα? Θα τους προκαλέσουμε. Θα τους βάλουμε δόλωμα και θα τους προκαλέσουμε. Δεν έχω καταλάβει. Ποια ακριβώς λέξη είπα? Δεν χρειάζεται, κατάλαβα εγώ. Τι θέλουν οι Θεοχάριδες, ρε μαλάκα? Τι θέλουν? Τον Προκόπη θέλουν. Ωραία. Να το... Θα τους δώσουμε τον Προκόπη, λοιπόν. Όπα. Είπα εγώ πριν τη λέξη δώσουμε. Θα τον πάμε σε ένα πάρκο, θα κρυφτούμε και θα περιμένουμε να έρθουν. Αυτό είναι ρε Λουκά. Μπράβο. Θα κάνουμε τον μπάκι δόλωμα. Οπότε τους τσιμπάμε και μας αποθεώνουν. Θα μας αποθεώσουνε. Μας έχουν ήδη αποθεώσει. Ναι.
Όταν ανεβείς ψηλά στο Θεούλι, αποθεώνεσαι. Παίρνω το Μίτσο να το κυκλοφορήσει στην πιάτσα. Μπαμπα. Ρε παιδιά, μήπως να το σκεφτόμασταν λίγο ακόμη. Ας το πάνω μας. Το σχέδιο είναι τέλειο. Τέλος. Τέλεστα. Είμαστε εντάξει, όλα καλά. Τζάμι, κύριε Όλγα. Καλά, και σκέτο Όλγα να μένει, δεν πειράζει. Οκ, αλλά πάντως, κύριε Όλγα, και το κεφτατάκι τον ωραίο. Και οι πατάτες και η σαλάτα. Αλλά με το κρασί ζωγράφησης μιλάμε. Ναι, έχω κλείσει στη ζωγραφική από μικρή. Όχι το σωστό να λέγεται, κύριε Όλγα μου. Γιατί είσαι μια γυναίκα που ξέρει και τα θέλω της και τα πρέπει της. Και πάλι ευχαριστώ. Όχι σε κάτι άλλο να πούμε που την έχουν δει χάει και έτσι. Μην αφήσει το ποτηράκι στο τραπέζι, βάλε σουβέρ. Θα πάμε την Κυριακή στη μάνα μου. Μην πα με του φίλου στο γήπεδο. Μην κοιτά άλλε γυναίκε. Μην κοιτά που δικιά μου κοίταγε. Στα διάλογο κρόφαση. Καλά, ηρέμησε. Τι είναι ηρέμησε, κύριε Όλγα μου. Που από την άλλη λένε ότι φταίμε εμεί. Εμεί που τι αφήνουμε και μα καταστρέφουν τη ζωή. Γιατί τι ξέρουν να κάνουν καλά οι γυναίκε, κύριε Όλγα μου, να σου καταστρέφουν τη ζωή. Ναι. Όμως τώρα όλα αυτά πάει πια. Περάσαν, τελειώσαν. Σήμερα είναι μια άλλη μέρα, καλύτερη. Σοβαρά, μιλάμε τώρα. Να σου πω κάτι. Έφαγες απότομα και σε χάλασε. Πάνω σου φτιάξω ένα καφεδάκι να χωνέψεις, ναι. Μπίζο! Τι γέλη είναι αυτό, ρε μαλάκα, απόκριση έχουμε. Ξέρεις πόση ώρα είμαι εδώ μέσα και κάνω τον Κινέζο για να μην κινήσω υποψίες. Δεν μου λες, το κυκλοφόρησε αυτό που σου είπα. Το of the Towns το έχω κάνει. Το πας όποιον έχει αυτιά. Είναι σίγουρο ότι θα σκάσουν με τη Θεοχάριδες. Σήμερα κιόλας. Γεια σου, αγάπη μου. Είπες ακριβώς αυτό που σου ζήτησα. Ναι, ρε, λέμε. Ότι ο Προκόπης πηγαίνει κάθε απόγευμα κατά τις 5 στο πάρκο και ταΐζει τα παπάκια. Θα είναι εκεί, σου λέω, οι Θεοχάριδες, καραντί, στα δαράκι. Για τα παπάκια δεν είμαι σίγουρος. Έλα. Μήπως είπες το δικό σου για το θέμα μου. Ποιο θέμα σου? Ρε φίλε, δεν γίνεται μια ζωή να πληρώνω με μαύρα. Είπες του διοικητή σου ότι θέλω μισθό. Ναι, αλλά είναι κάπως ζώρικα τα πράγματα. Τώρα θα πρέπει να κάνεις έναρξη στην εφορία και θα πρέπει να έκοβεις και δελτίο και να έχεις και ΦΠΑ. ΦΠΑ, με σκοτώνεις. Πες μου, βρε αγάπη μου, τι έγινε. Μήπως σε πήραξε ο Φρανκ. Αν εξαιρέσεις τις βλακίες που λέει, όχι, δεν μου κάνει τίποτα. Συνεχίζει πάλι αυτές τις ιστορίες με τη γυναίκα του. Πες μου να το κανονίσω. Δεν έχω όρεξη, θα σου πω σπίτι. Όλγα. Αυτή τη γυναίκα του τελικά, αρχίζω και την καταλαβαίνω. Γιατί για να φτάσει στο σημείο να πάει με άλλη γυναίκα, ποιος ξέρει τι θα της έκανε αυτό το ζώο που κακό ψοφωνά έχει. Παναγιά μου, συγχώρα με, τι λέω. Δεκαφενέο καφεδάκι. Θέλει και δεκαφενέο κόλλο σου. Κάνουμε όπως πάμε. Βλέπω ο χωρισμός σου άνοιξε την όρεξη. Ναι. Φραγκεστάιν, είσαι καλά. Θα κόψεις αυτή την ιστορία με τη γυναίκα σου. Πώς σου ήρθε να πεις ότι πήγε με άλλη? Θα φταίνε μόνο οι φαντασιώσεις μου. Μόνο το σεβασμό κιόλας. Τι έγινε εδώ, όλα εντάξει? Όλα τέλεια. Είναι η καλύτερη αποστολή που είχα ποτέ. Με την Όλγα, τα πάτε καλά? Κύριε Προκόπη, έχεις παντρευτεί διαμάντη. Θησαυρό, δεν κάνω πλάκα, το εννοώ. Γι' αυτό κι εγώ θα είμαι εδώ για ό,τι χρειαστεί. Και να σου πω και κάτι. Για μένα έπρεπε τότε που έχεις την ευκαιρία να τους έχεις καθαρίσει ψυχρό της Θεοχάριδες. Σε καλά, ρε. Εμείς είμαστε εγκληματίες, δολοφόνοι. Εμείς είμαστε ο νόμος. Οι καλοί. Ναι, είμαστε οι καλοί. Αλλά για θυμίσου τότε που σου έλεγα για τον Μανώλη το Μανάβη στο χωριό, 12 χρόνια πριν που τον καθαρίσανε. Ξέρετε τι έπαθε η γυναίκα του? Τι? Έπεσε μετά σε κατάθλιψη. Έπεσε στα χάπια. Το γύρισε και στο ποτό, σκατά το κάνουν του σηκώτικες. Σώπα, ρε παιδί. Από τότε παίρνουν βγαίνει στα νοσοκομεία. 3 σηκώτια της αλλάξανε. Ψέματα, 4. 4. Φού να φανταστείς έξω από το δωμάτιο της δεν έχει αριθμό. Το όνομά της γράφει. Κύριε Όλγα, πού είναι, άργησε. Λες να κινδυνεύει? Είναι και αυτό, αλλά το καφεδάκι τι γίνεται. Αμάμπια, δεν ξαναπέζουν το Λουκά. Γιατί? Δεν έχει κανένα νόημα. Είναι σαν να παίζω μόνος μου. Ευτυχώς που τα έβαλα με στίγμα ή θα μου κλεγόταν όπως προχθές με τον μπάσκετ. Ρε Θωμά. Τι? Κάτσε λίγο. Θωμά, τώρα σε αυτή την υπόθεση που είμαι εγώ το δόλεμα, αν μου συμβεί κάτι. Τι παξίλο, ρε Πάκη. Τι να σου συμβεί, αφού είμαστε εμείς εδώ. Εντάξει, είστε εσείς, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, άνθρωποι είμαστε. Έλεγα λοιπόν ότι αν μου συμβεί κάτι, θα ήθελα να αναλάβεις εσύ την οικογένειά μου. Την οικογένειά σου? Δηλαδή, ρε Πάκη, σαν να λέμε ως κεφαλή της οικογένειας? Ναι, ρε Θωμά. Ναι. Άρα, Πάκη. Άρα, Πάκη, για μένα είναι μεγάλη τιμή, να ξέρεις. Καλά, αυτά είναι.
Ξέρεις, αν τύχει και φύγω εγώ, δεν θέλω να υποφέρει η Όλγα μου. Δεν θέλω να την πιάσει κατάθλιψη, να το ρίξει στα χάπια, να αρχίσει και το αλκοόλ, να χαλάσει το σηκώτη της, να της αλλάξουν 3-4 σηκώτια και στην πόρτα του νοσοκομείου να μην έχει νούμερο, αλλά να γράφει Όλγα Μπισκίνογλου. Δεν μπορώ. Λοιπόν, μάγκες, το επιβεβαίωσα. Οι Θεοχάριδες θα είναι κατά τις 5 εκεί ακριβώς που τους θέλουμε. Μπράβο. Τέλεια. Τέλεια. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς για αυτό το Φρανκ. Αλλά αν είναι έτσι όπως το λέτε στα τελευταία του, ίσως θα πρέπει να τον στείλουμε κάπου που ασχολούνται με αυτά τα περιστατικά. Ζουίτσα, φάει πουλάκι μου που έχεις γίνει σαν ανορεξικό. Εγώ πάντως, αν ήμουν πατέρα σου, λέω, αν στο θέμα του φαγητού θα σε κυνηγούσα. Προκόπη. Λέω, αν ήμουν πατέρας της, κατά κάποιο τρόπο, αν. Ναι, ρε Θωμά, να σε καλά, να σε καλά. Προκόπη, τι θα γίνει με τον Φρανκ? Ξέρω εγώ, σαν τι θες να γίνει. Αν μου αρχίσει τους επιθανάτιους ρόγχους μέσα στο μαγαζί και τα κακαρώσει. Δεν είδα και στα τελευταία του. Όχι, θέλω να πω, έχει μερικές μέρες ακόμα. Άκου να σου πω, Προκόπη μου, έχω επιχείρηση. Αν μαθευτεί ότι πέθανε κάποιος μέσα στο μαγαζί, δεν θα πατήσει πελάτης. Φτάνει ρε παιδιά, μην μιλάτε άλλο εδώ μέσα για θανάτους και τιμαθάνατους, σας παρακαλώ δηλαδή. Πολύ ευαίσθητος έχεις γίνει τελευταία. Φάε, παιδάκι μου! Δεν θέλω. Δεν λέω σε σένα. Στο παιδί λέω. Σαν ανορεξική έχεις γίνει τελευταία. Καλά σου λέει ο πατέρας σου. Τι λέω? Τι είναι, Φρανκ? Τι κάνουμε, αφεντικό? Έχουμε άγχος? Όχι. Καλά, αφεντικό, είσαι παλίκαρος. Λίγες ώρες πριν την επιχείρηση και να μην έχεις άγχος. Εγώ θα είχα χεστεί. Άντε χέσου, άντε συνέχισε. Θα ρίξω και μια στεκιά στην υγεία σου. Άμα είναι για την υγεία μου, ρίξα 10. Τι είναι αυτό, ρε Φρανκ? Ποιο? Τι ποιο, ρε, το όπλο? Και πώς θα προστατεύσω την οικογένεια, ρε αφεντικό? Με σφεντόνα ή με καράτε? Εντάξει, με όπλο. Αλλά άμα το δει η Όλγα θα γίνει χαμός. Είδα και έπαθα να την πείσω ότι είσαι του θανατά. Δεν τρέχει μία, αφεντικό. Αυτό είναι ψεύτικο. Ψεύτικο. Σαν αληθινό δεν είναι? Και αυτό είναι το αληθινό. Κοίτα την κουκλάκια που είναι ίδια. Σαν διδυμάκια. Και γιατί όλη αυτή η λοβιτούρα? Ποια? Γιατί λέω όλο το κόλπο αυτό με το ψεύτικο και το αληθινό? Ξέρω εγώ. Το έχω για τα αυτό. Ποιο αυτό, ρε Φραγκεστάιν? Έλα, η Όλγα έρχεται. Πάμε. Ήρθε η ώρα. Πάμε. Και κρύφτα αυτά, μην έχουμε άλλα. Αυτό, κάτω δεξιά. Ποιο είναι τώρα το αληθινό? Αυτή εδώ είναι μια συσκευή GPS. Τη βάζω εδώ πίσω, στο γυναίκο σου και στο αφήνω εδώ. Εντάξει. Την είχα για το Κατερινάκι μου, αλλά πάρε την εσύ τώρα να είμαστε ήσυχοι. Την έχω ανάψει και είναι έτοιμη. Εντάξει, ευχαριστώ. Πάρε ετοιμαστό, μην ξεχάσετε γυναικό. Καλά. Τι κάνετε, αγόρι μου? Εντάξει. Για να δω, γελεκό. Βγάλε πουκάμισο. Εντάξει. Είναι εντάξει το αλεξίσφαιρο, Λουκά. Μια χαρά είναι, το έβαλα, εντάξει. Είσαι σίγουρος? Ναι. Άρε πάγι, ρούφα λίγο κυλίτσα. Μπράβο τα αγόρι. Σιγά ρε, Λουκά. Έλα. Θα σκάσω. Μια χαρά είσαι. Δεν μου λες? Θα πάμε μόνοι μας, μήπως να περιμένουμε και τίποτα ειδικές δυνάμεις? Όχι, και μην αρχίσεις πάλι. Εντάξει. Δεν αρχίζω, τελείωσα. Είναι εντελώς ανεπίσημη επιχείρηση. Και γιατί να μην το κάνουμε μόνοι μας, δεν κατάλαβα. Να σκιστούμε πάλι εμείς και να έρθει κανένα κολόπεδο σαν το βουτάκι και να πάρει όλη τη δόξα. Αν φοβάσαι έστω και λίγο, πες το μου και θα το ακυρώσουμε αμέσως. Όχι. Θα το κάνουμε. Το ξέρα γαμώτο ότι θα το πας μέχρι το τέλος και αυτή τη φορά θα γίνουμε ήρωες. Ξέρεις γιατί? Ξέρω. Γιατί θα πεθάνουμε. Όχι ρε Πάκη. Γιατί θα είναι η δεύτερη φορά που θα πιάσεις τους Θεοχάριδες. Η δεύτερη. Ναι, η δεύτερη. Πάντως, Λουκά, θα ήθελα μια χάρη έτσι, άμα συμβεί κάτι απρόοπτο, καταλαβαίνεις. Θα ήθελα να προσέχεις εσύ το κοριτσάκι μου. Ποια τη Ζωήτσα? Κοίταξε τώρα, η Ζωήτσα είναι και ολόκληρη γυναίκα πια, δηλαδή. Εντάξει, ολόκληρη γυναίκα είναι, αλλά εντάξει, είναι μικρή, δεν ξέρει. Να μην πέσει σε κανένα λυτήριο, κανένα κοπρόσκυλο εκεί και υποφέρει το παιδί.
Εντάξει, άπειρη είναι. Μπορεί να ερωτευτεί κανέναν τύπο απερίσκεπτο. Ας πούμε... Σαν και εσένα, μην το πάρεις προσωπικά, έτσι. Δεν θέλω να σε προσβάλλω, αλλά καταλαβαίνεις τι εννοώ, έτσι. Εσύ δεν είσαι σαν και εμένα. Έχεις άλλου είδους σχέση με τις γυναίκες. Καταλαβαίνεις και δεν θέλω να υποφέρει. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι θα την προσέχεις και δεν θα πάθει τίποτα. Στο υπόσχομαι, Ρετάκη. Όσο ζω και αναπνέω, δεν θα πειράξει κανείς ποτέ τη ζωή. Πάμε. Πάμε. Μόνοι μας θα πάμε. Όχι, έχουν προσφερθεί κι άλλοι εθελοντικά. Άλλοι, ποιοι? Α, κατάλαβα. Πάμε. Πάρτε λαχή, λαχή. Πακί, ρίξε κάτι, όλο ψίχουλα μου έχουν δώσει. Σου ρίξω καμιά ανάποδη. Με έχεις ζαλίσει με αυτή τη μαλακία τόση ώρα. Εγώ όχι και μαλακία Ρωμάς, ρε Πακί, όχι μαλακία. Μα, κάτι να πω εκεί δίνει στόχο. Λήφθη. Θωμά. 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 Τυφλός είσαι, δεν είσαι κουφός? Ναι. Κατουργέμαι. Ναι. Κατουργέμαι σου λέω, δεν αντέχω άλλο. Το δόλωμα κατουργέται. Να μείνει εκεί που είναι. Κοντεύει η ώρα. Να μείνεις εκεί που είσαι, κοντεύει η ώρα. Το άκουσα και εγώ, έχω ακουστικό. Λουκά. Έλα. Εσύ κατουργέμαι πολύ. Κάνε λίγη υπομονή, είναι σχεδόν 5. Δεν αντέχω ρε, θα σκάσει φούσκα μου. Γιατί δεν πήγες νωρίτερα? Πήγα ρε, αλλά μου ξανάρθει τι να κάνω, σκοτώστε με. Να κάτσεις στη θέση σου και να περιμένεις. Από την αδρεναλίνη θα είναι. Ναι καλά. Τι είναι καλά, τι είναι καλά. Πάκη, τι κάνεις? Δεν μπορώ. Δόλωμα μετακινείται. Μετακινούμε με δόλωμα. Όλοι στις θέσεις τους, όλοι στις θέσεις τους, μη φύγει κανείς. Λουκά, πάμε για τη σάκια. Θωμά, Θωμά λέω. Ναι. Σε 30 δεύτερα σας θέλω έξω από εκεί. Οι Θεοχάριδες μπορεί να έρθουν από στιγμή σε στιγμή. Εντάξει. Σου παίζω κάτι για να χαλαρώσεις, θες? Με τυχόν. Λοιπόν, έχεις μισό λεπτό, όλο και λέω, 30 δεύτερα. Θα χωνώ. Δεν ακούω τσισάκια. Καλησπέρα. Δεν σας είδα, σας άκουσα. Δώστε κάτι, ελέγχστε το φτωχό. Πού είναι αυτό, πού είναι αυτό, Κασιόλη, πού είναι αυτό. Να τους στείλω, Ροδίλα, Κόπη. Θωμά, τι κάνετε, Θωμά. Λαχή. Πάρτε λαχή.
Γρήγορα όλοι. Ο αρχηγός πάει μόνος του να πιάσει τους θεοχάριδες. Επιτέλους. Ακολουθούμε. Συγγνώμη, μαντάμ, δεν πουλάμε άλλο. Χαρίζουμε. Καλή τύχη σε όλους μας. Τι κάνουμε τώρα? Πάμε να φύγουμε και βλέπουμε. Αυτόν θα το φάμε εδώ? Όχι, θα μας συνιστεί για σπίτι. Πάρτε. Οι ειδικές δυνάμεις χτένισαν όλο το πάρκο και δεν βρήκανε τίποτα. Κανένα ίχνος. Αυτό σημαίνει ότι ο υπαστηνόμος Μελιόπουλος είναι μάλλον ζωντανός. Άφησες μόνο του το Θωμά. Μόνο του με 2 δολοφόνους. Και ξέρεις γιατί? Γιατί είσαι ένα τίποτα. Ένα τίποτα. Αφού ήμουν άοπλος. Κοίτα με στα μάτια, ρε Καραγκιόζη, όταν σου μιλάω. Στα μάτια. Ούτε αυτό δεν έχεις τα κότσια να κάνεις. Έλα, Καλούδας. Έτσι και πάθει τίποτα ο Θωμάς, δεν θα σου το συγχωρήσω ποτέ. Παρακάλα να είναι ζωντανός. Γιατί αλλιώς θα σε σκοτώσω με τα ίδια μου τα χέρια. Μουλά. Καλούδας είπα. Πάω να βρω το φίλο μου και συνάδελφό μου. Και δεν θα με εμποδίσει κανείς. Ειδικά ένας κατόβλαχος σαν και εσένα. Μπισκίνογλου, σε θεωρώ απολύτως υπεύθυνο για όλα αυτά τα καραγκιόζηλίκια. Όπως επίσης και για το ότι έθεσε σε κίνδυνο τη ζωή των υφισταμένων σου. Και εφόσον εκτελώ χρέη διοικητή, από αυτή τη στιγμή σε θέτω σε διαθεσιμότητα. Και το όπλο. Στο ντουλάπι μου στην υπηρεσία. Τι έγινε, αφεντικό? Τι να γίνει, ρε Φρανκ, χάλια. Αγάπη μου, τι έχεις? Γιατί είναι κόκκινα τα μάτια σου? Έκλαιγες? Όχι, βρε αγάπη μου, έκλαιγα. Είναι η επιπεφικότητα που με πιάνει. Το γυλαίκο που έδωσα στο Θωμά να βάλεις, δεν στο έδωσε. Το ξέχασε. Όχι, ρε παιδί μου. Αυτή εδώ είναι μια συσκευή GPS. Τη βάζω εδώ πίσω, στο γυλαίκο σου και στο αφήνω εδώ. Εντάξει. Δόλωμα μετακινείται. Μετακινούμε με δόλωμα. Το γυλαικάκι που φορείς, εγώ μπορώ να σε φιλήσω, αγάπη μου. Να σου πω. Μαζί με την κύρα δεν μου φέρνεις και τα λατάκια να μην σε τρέχω. Έλα, Ρίτα. Αρχηγέ. Είστε στο τμήμα. Μάλιστα. Ήρθαμε από εδώ επειδή... Ωραία. Πήγαινα αμέσως στο δωμάτιο επικοινωνιών να εντοπίσει το GPS που έβαλε ο Θωμάς στο γυλαίκο μου. Ναι, μόνο που θα πάω σε λίγο. Γιατί... Τώρα θα πας και θα με κρατάς ενήμερο. Περιμένω τηλέφωνο. Το στόπλο σου. Ποιος ο δικός σας τι έπαθε? Κοίτα, για να το συζητήσουμε τώρα, τι θα γίνει. Όχι αυτό το κανονικό. Ναι. Αρχηγέ, το GPS δίνει σήμα από το κρυονέρι. Ωραία, έρχομαι προς τα εκεί. Προσδιορίσε την ακριβή τοποθεσία και κάλεσε ενισχύσεις. Μην την ψάχνεις. Έχεις μείνει από μπαταρία. Άλλη μια κίνηση και σου την αφήνω μυαλά στον αέρα. Σηκώ αργά. Αργά! Μπροστά. Δεν θα την γλιτώσεις, Μπισκίνογλου. Κάπου εδώ τριγύρω είναι και ο αδερφός μου. Χαίρομαι που τα ακούω. Συχαίνω με το περπάτημα. Προχώρα. Αργά!
Άνοιξε το στοματάκι σου τώρα. Άνοιξε το! Έτσι. Μπράβο, καλό παιδάκι. Εκεί. Έλα τώρα. Εδώ. Έλα στο κρεβατάκι σου. Βολεύσου. Μπράβο. Πάρε και την κούκλα σου και κάνε ένα ανάκια. Ήσυχα, Ο μπαμπάς είναι έξω. Άρε, Πάκη. Αντίο, Κατερινάκη μου. Με χάνεις. Ας την κλάψα, ρε. Μεγάλο παιδί είσαι, δεν κάνει πια να κλαις. Και σκάβει πιο γρήγορα γιατί εδώ δεν χωράει ούτε ο μισός κόλος του Μπισκίνογλου. Και ο δικός σου έχει πάρει πολύ αέρα, Θεοχάρη. Κάτω το όπλο. Έλα πίσω! Πέταξε το όπλο, ρε! Πάκη. Τώρα δεν γέλαμε, Το κλώτσας, ρε πλάκα, δικό σου είναι. Είδες, Μπισκίνογλου. Είδες πως είναι ζωή, Η μια είσαι πάνω και την άλλη κάτω. Και μιας και φτάσαμε ως εδώ, ας τελειώνουμε μια ώρα αρχίτερα. Πάκη. Πάκη. Τι έγινε, είμαστε ζωντανοί? Μάλλον. Πώς έγινε αυτό? Θαύμα. Θαύμα το έκανε ο ηλίθιος ο Φράγκο, δεν στο ψεύτικο. Να είναι καλά το παλικάρι. Πιο ψεύτικο. Ακίνητος, Θεοχάρη! Σε ευχαριστώ που γύρισες, ρε Πάκη. Σε ευχαριστώ. Συγγνώμη, Αμά είσαι καλά? Καλά είμαι.